Ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης και παρακολουθείτε το κανάλι της Θετικής Δοπαμίνης ή αλλιώς το Ανοιχτό Θετικό Πανεπιστήμιο. Σήμερα θα μιλήσουμε για την αλήθεια. Την αλήθεια σχετικά με τον Ιησού Χριστό, αν τελικά ήταν ιστορικό πρόσωπο ή όχι και γιατί δεν υπάρχουν άλλα βιβλία για αυτό το πρόσωπο. Θα ήθελα να καλησπέρισω όλους τους φίλους που είναι συνδεδεμένοι στην ζωντανή εκπομπή και στο live chat κατ' επέκταση. Όσοι παιδιά με βλέπετε πρώτη φορά και σας ενδιαφέρουν τέτοια βίντεο σχετικά με τον χριστιανισμό, την αρχαία Ελλάδα, ιστορικές έρευνες, ιστορία της αρχαίας Ελλάδας, ελληνική γλώσσα και φυσικά ελληνική μυθολογία, κάντε εγγραφή στο κανάλι και χτυπήστε το καμπανάκι. Για τους συνδρομητές που ήδη έχουν κάνει εγγραφή, απλά χτυπήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις. Γιατί πιστεύω ότι σήμερα θα πούμε πάρα πολλά πράγματα και νομίζω ότι όσοι το χάσουν, κακώς θα το χάσουν. Είναι ένα βίντεο που πιστεύω ότι θα σας μείνει πάρα πολύ στο μυαλό. Τι θα πούμε σήμερα? Θα πούμε τρία πράγματα. Καταρχάς θα μιλήσουμε για την ιστορική αλήθεια σχετικά με τον Ιησού Χριστό. Ποιος ήταν, τι ήταν και γιατί το εξαφάνισαν. Και οι φίλοι μας οι χριστιανοί μπορούν να παρακολουθήσουν αυτό το βίντεο. Σε κάποια άλλα τους αποτρέπω. Το σημερινό όμως μπορείτε να το δείτε άφοβα. Δεύτερον, θα μιλήσουμε για την βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας. Ποιοι τελικά ήταν αυτοί που την έκαψαν. Θα μιλήσουμε και για τους Ρωμαίους, γιατί δεν έκαιγαν βιβλία είτε εσκεμμένα είτε όχι, μόνο οι χριστιανοί. Και τρίτον, θα μιλήσουμε για ένα απόσπασμα το οποίο δείχνει τον Ιωάννη τον Χρυσόστομο και θα καταλάβετε όλοι ποια ήταν η στάση που υπήρχε εκείνη την εποχή σχετικά με τα βιβλία. Τώρα, όσοι έχετε συνδεθεί, θα ήθελα να κάνετε like αν το σημερινό βίντεο σας αρέσει, γιατί κάνοντας like μπορείτε να δώσετε ένα σμπρόξιμο στον αλγόριθμο να καταλάβει ότι θα το δουν και άλλα άτομα. Θα το δείτε φυσικά εσείς, αλλά κάνοντας like προωθείτε το βίντεο για να το δουν περισσότερα άτομα. Λοιπόν, τώρα ξεκινάμε με τον Ιησού Χριστό. Σας έχω πει σε προηγούμενα βίντεο, τα οποία θα τα βρείτε όλα στην συγκεκριμένη λίστα αναπαραγωγής που υπάρχει στο κανάλι, η αλήθεια που σου κρύβουν για τον χριστιανισμό, όπου μπορείτε να βρείτε τα πάντα μέσα. Νομίζω ότι είμαι το πληρέστερο κανάλι σχετικά με τον χριστιανισμό. Είμαι ο μόνος ο οποίος τα έχω πει όλα μέχρι στιγμής, και όταν λέω όλα εννοώ όλα, για να καταλάβετε ότι ο κόσμος διψάει για γνώση και αποκατάσταση της αλήθειας. Δείτε λιγάκι η χθεσινή εκπομπή με τους τρεις ιεράρχες, πώς θα πάει αυτή τη στιγμή που μιλάμε τώρα. Αυτή η φωτογραφία που τράβηξα είναι screenshot και είναι πριν από ακριβώς περίπου 10 λεπτά, 10-15 λεπτά. Οι τρεις ανθέλληνες ιεράρχες και το μίσος τους για την Ελλάδα, 3 Φεβρουαρίου 2023, εχθές ανέβηκε. Λοιπόν, έχει κάνει μέχρι στιγμής 7.500 περίπου προβολές και τα τελευταία 60 λεπτά το παρακολούθησαν 535 άτομα. Και φυσικά ο λόγος που το παρακολούθησαν είναι πάρα πολύ απλός. Είπαμε τεράστιες αλήθειες. Ξέφυγα σε μια φάση, εννοείται, γιατί με αυτές τις αρλούμπες που διάβαζα των τριών ανθελλήνων ιεραρχών πραγματικά κόντεψα να χάσω την ψυχική μου ηρεμία. Λοιπόν, επίσης θα ήθελα να σας πω, όσοι είστε συνδεδεμένοι στο live chat, στην ζωντανή συνομιλία, να ξέρετε ότι υπάρχουν επόπτες οι οποίοι ανά πάσα στιγμή θα σας πετάξουν έξω αν χρησιμοποιήσετε απειλές, εκφοβισμό, εννοείται, ύβρις και τα λοιπά που συνηθίζουν πάρα πολύ να κάνουν. Λοιπόν, χωρίς να πω περισσότερα, πάμε να δούμε ποια είναι η αλήθεια σχετικά με τον Ιησού Χριστό και για ποιο λόγο την εξαφάνισαν. Ο Ιησούς Χριστός, το έχω πει άπειρες φορές, δεν ήταν κανένα ον που κατέβηκε από τον ουρανό, ούτε εξωγήινος ήταν, ούτε ήταν, ούτε Έλληνας ήταν ένας απλός τότε Εβραίος άνθρωπος. Απλώς όταν λέω εννοώ άνθρωπος, έτσι, ο οποίος είχε μοιηθεί φυσικά σε κάποια μαγικά μυστήρια εκεί στην Αλεξάνδρεια στην Αίγυπτο. Προκύπτει αυτό, αν δείτε προηγούμενα μου βίντεο, προκύπτει, γι' αυτό και το εξαφάνισαν αυτό το συγκεκριμένο στιγμιότυπο της ζωής του. Όταν λέμε στιγμιότυπο εννοούμε 20 χρόνια, έτσι.
λοιπόν, γιατί δεν τους συνέφερε φυσικά να υπάρχει αυτή η αλήθεια. Και τι πιστεύετε, ότι δεν ήξεραν αυτοί που τα ξαναέγραψαν τα Ευαγγέλια τι ακριβώς είχε συμβεί? Ήξεραν πάρα πολύ καλά, γιατί θα δείτε σε λιγάκι ότι η αλήθεια υπήρχε, αλλά έπρεπε μανιωδώς η αλήθεια να καταστραφεί για να μπορέσουν να δημιουργήσουν κάτι καινούριο. Λοιπόν, ήταν λοιπόν ένας διάδοχος του θρόνου της Ιερουσαλήμ, και γι' αυτό το λόγο οι Εβραίοι τον ήθελαν ως βασιλιά. Γι' αυτό και οι Ρωμαίοι τον σταύρωσαν και τον ειρωνεύονταν ως βασιλέα των Ιουδαίων. Έτσι, πουθενά φυσικά δεν υπάρχει βασιλεύς των Ελλήνων, που κάποιοι έχουν υποστηρίξει εσφαλμένα το τελευταίο διάστημα. Βασιλεύς Ιουδαίων έγραψαν οι Ρωμαίοι, και αυτό διότι υπήρχε ένα κίνημα, το κίνημα των Ζηλωτών, το οποίο πήγαινε φανατικά κόντρα στους Ρωμαίους και στον Ρωμαίο αυτοκράτορα, και ήταν ο λόγος που πολεμούσαν συνεχώς οι Εβραίοι με την Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Πάμε όμως τώρα να δούμε τι λέει ο συγγραφέας Τόμας Άμπερκορν στα 195 πράγματα που δεν θέλουν να γνωρίζουμε. Είναι από τις εκδόσεις Ενάλιος, και θα σταχυολογήσω λιγάκι μια μισή σελίδα, και σε αυτήν την μια μισή σελίδα θα μάθετε τα πάντα. Και όταν λέω τα πάντα, εννοώ τα πάντα. Είναι μια μισή σελίδα η οποία αποκαλύπτει, και θα το διαβάσω πάρα πολύ αργά, ότι όντως υπήρχε το ιστορικό πρόσωπο Ιησούς Χριστός. Εμέσως προκύπτει, γιατί εκτός από τα Ευαγγέλια και τα Απόκριφα δεν αναφέρεται πουθενά άλλου. Όμως θα δούμε κάτι. Θα δούμε ότι υπήρξε συστηματική καταστροφή συγκεκριμένων συγγραφέων. Γιατί συγκεκριμένων συγγραφέων? Γιατί αυτοί οι συγγραφείς κάλυπταν ακριβώς χρονικά την περίοδο του Ιησού Χριστού. Επαναλαμβάνω, υπάρχουν Ρωμαίοι συγγραφείς των οποίων τα άλλα βιβλία διασώζονται. Δώστε βάση. Γιατί ήταν και Ρωμαίοι, είχαν εξουσία τότε, διασώθηκαν τα βιβλία τους. Αλλά δυστυχώς κάποια από τα βιβλία τους καταστράφηκαν. Πάμε λοιπόν να δούμε. Τον 5ο αιώνα μετά Χριστόν, άρα μιλάμε γύρω στο 400 με 500, μέχρι και την διάδοση της τυπογραφίας, ποιοι είχαν την εξουσία στο να ελέγχουν τι μπορεί να διαβαστεί και τι όχι? Τα μοναστήρια, η εκκλησία, οι πατριάρχες, και όλοι αυτοί ήλεγχαν τα πάντα. Τι θα διαβάσεις και τι δεν θα διαβάσεις. Πάμε να δούμε τι λένε. Είχαν κάθε ευκαιρία να εφαρμόσουν τις συστάσεις των ανωτέρων τους. Σημείωση, εννοεί τους αντιγραφείς μοναχούς, οι οποίοι ανώτεροι τους, δώστε βάση, σύστηναν να καίγονται τα έργα, και ανοίγουν τα εισαγωγικά, να καίγονται τα έργα που μπορούσαν να προκαλέσουν την οργή του Θεού και να διαφθείρουν ψυχές, κλείνουν τα εισαγωγικά, ακολουθώντας με τη σειρά τους τις συστάσεις των χριστιανών αυτοκρατόρων Θεοδόσιου του Δεύτερου στην Ανατολή και Βαλεντινιανού του Τρίτου στη Δύση, την περίοδο 448-449. Άρα μιλάμε αρκετά χρόνια μετά την εδραίωση του χριστιανισμού. Τώρα είναι η περίοδος που πρέπει να εξαφανίσουν, προσέξτε με, τώρα είναι η περίοδος που πρέπει να εξαφανίσουν τα πάντα για να μην υπάρξει στο μέλλον απόδειξη. Πάμε. Ότι υπήρξε ο Ιησούς και πώς υπήρξε. Οι αυτοκράτορες αυτοί δεν έκαναν τίποτε άλλο, γιατί φοβόντουσαν μην τους ρίξουν.
από το να επαναλάβουν το διάταγμα του Πάπα Λέοντα του Πρώτου το 447, να αποσιωπήσουν ή να κάψουν, και ανοίγουν τα εισαγωγικά εκ νέου, τα έργα που εναντιώνονταν στην πραγματική αλήθεια. Οι αντιγραφείς μοναχοί αλλίωναν. Έτσι προέκυψαν και τα παλίμψιστα, για όσους ξέρετε. Τι είναι τα παλίμψιστα? Παλίμψιστα θα τα δούμε στο μέλλον. Οπότε εγγραφή και καμπανάκι. Οι αντιγραφείς μοναχοί αλλίωναν λοιπόν τα αρχαία κείμενα είτε μέσω της λογοκρισίας, η οποία ήταν ολοκληρωτική ή μερική, η λογοκρισία, δηλαδή διάβαζαν κάτι και λέγανε εδώ αυτό δεν μου αρέσει, στην αντιγραφή που θα κάνω θα φύγει. Ο επόμενος που το αντέγραφε έλεγε εδώ ο Πλάτωνας, λέω εγώ τώρα έτσι, ο Ιώσιπος, ο Λουκιανός δεν μου αρέσει, πρέπει να τον σβήσω αυτό που γράφει. Γι' αυτό έχουν βρει πολλοί αναλυτές, μέχρι και η τεχνητή νοημοσύνη που βάζουν τώρα, έχουν βρει ότι υπάρχουν λογικά και συνειρμικά κενά. Επαναλαμβάνω, έχουν βρει ότι υπάρχουν λογικά και συνειρμικά κενά στις προτάσεις και δεν κολλάει το περιεχόμενο που αναφέρεται πριν με το μετά. Γιατί? Γιατί επενέβαιναν με την πένα τους και τα έσβηναν. Έτσι, και κάθε φορά που αντέγραφαν όλο και κάτι έσβηναν και έβαζαν κάτι δικό τους. Λοιπόν, έτσι δείτε λίγο τι έκαναν. Μεταμορφώθηκαν βασικά έργα της αρχαίας ιστορίας. Για παράδειγμα, δείτε να πάθετε πλάκα. Το περί του Ιουδαϊκού πολέμου. Ο άνθρωπος μίλησε για τον Ιουδαϊκό πόλεμο. Έτσι, το κίνημα των Ζηλωτών, η επανάσταση των Εβραίων εναντίον των Ρωμαίων. Ποιος? Ο Φλάβιος Ιώσιπος. Έγραψε λοιπόν περί του Ιουδαϊκού πολέμου που αναφέρονταν σε εκείνη την περίοδο του Ιησού Χριστού, του κινήματος, εντάξει, των ακόλουθων του Ιησού Χριστού. Αποτέλεσε λοιπόν αυτό το τεράστιο έργο αντικείμενο μιας πολύ ελεύθερης λατινικής μετάφρασης με τον τίτλο «Ηγήσιπος». Ο άλλος δηλαδή έγραψε τόμους, ποιος ξέρει πόσους τόμους, πόσα έργα για τον Ιουδαϊκό πόλεμο, ο Ιώσιπος, και οι άλλοι τι κάνανε? Έκαναν άπειρες παρεμβολές και αντιγραφές και αλλοιώσεις στο κείμενο και όταν τελικά εκδόθηκε με τον τίτλο «Ηγήσιπος». Πού να κρυφτείτε? Τρέξτε να κρυφτείτε. Ενώ ένας μοναχός ονόματι Ξυφιλίνος, έτσι λεγόταν, Ξυφιλίνος, όπως λέμε Ξύφος, ξαναέγραψε περικόπτοντας την ρωμαϊκή ιστορία του Δίωνος Κασίου. Και έχουμε συνέχεια, θα πούμε πολλά για τον Δίωνα στη συνέχεια, κάπου τον αναφέρουμε. Οι αντιγραφείς αυτοί παρενέβαλαν κείμενα που συμφωνούσαν με τις εκκλησιαστικές αρχές, αποδίδοντάς τα σε συγγραφείς με μεγάλη φήμη, όπως για παράδειγμα στον Τάκητο, όπου λοιπόν του συνέφερε το πετούσαν, το βάζαν δηλαδή. Όταν λέω το πετούσαν εννοώ το βάζανε, όπου δεν έφευγε. Η λογοτεχνική απάτη έγινε υποχρεωτική πράξη ευλάβειας. Μεταφερθείτε νοητικά σε εκείνη την εποχή και προσπαθήστε να καταλάβετε ότι οι πατριάρχες και οι αυτοκράτορες δίναν εντολή στους μοναχούς, τους πάπυρους, έτσι, εκείνης της εποχής, που δεν συμφωνούσαν με αυτά που πίστευε επίσημα η Εκκλησία, να τους καίνε. Πάμε τώρα να δούμε πόσοι Ρωμαίοι, προσέξτε,
τα ονόματα που θα σας διαβάσω τώρα είναι μόνο τα ρωμαϊκά. Μόνο. Δεν ξέρουμε αν είχαν γράψει και Έλληνες για τον Ιησού, γιατί ζούσαν στη Δεκάπολη χιλιάδες Έλληνες εκείνη την περίοδο. Αποκλείεται να μην έγραψαν κάποιες δεκάδες Ελλήνων για την ιστορία του Ιησού. Αποκλείεται. Σύριοι, εννοείται. Όλο το Λεβάντε εκείνη την εποχή ήταν μορφωμένο. Αιγύπτιοι, ούτε οι Αιγύπτιοι. Μικρά Ασία, και όταν λέμε Μικρά Ασία εννοούμε όλη την περιφέρεια της σημερινής Τουρκίας στο χάρτη. Όλοι αυτοί δεν γράφανε, κανείς τους δεν έγραφε. Λοιπόν, εννοείται πως γράφανε. Τα κάψανε όλα. Πάμε όμως να δούμε τους Ρωμαίους συγγραφείς που αναφέρονταν σε εκείνη την περίοδο και τους εξαφάνισαν. Ένας Γάλλος λοιπόν λόγιος, ο Ζης Ντεβίκ, επεσήμανε κενά σε έργα Ρωμαίων ιστορικών, τα οποία είναι ιδιαίτερα εντυπωσιακά αν αναλογιστούμε ότι αναφέρονται όλα στην ίδια περίοδο, το πρώτο τρίτο του πρώτου αιώνα μετά Χριστόν. Δηλαδή αυτόν τα βιβλία αναφέρονταν περίπου, ας πούμε χοντρικά, από το 10-20 π.Χ. έτσι, μέχρι το 30, 40, 50 μετά Χριστόν. Και όλος τυχαίως, αυτόν τα βιβλία όλα εξαφανίστηκαν. Συγκεκριμένα, έτσι, αυτόν. Πάμε να δούμε ποιοι ήταν αυτοί. Νούμερο 1. Να βάλω λίγο τη σημείωσή μου κι εγώ, 17 και 15. Νούμερο 1. Η ρωμαϊκή ιστορία του Βελίου Πατέρκουλου, το κείμενο του οποίου παρεφθάρει τόσο τερατωδώς που ένας σχολιαστής θεώρησε ότι ο αντιγραφέας του δεν είχε καταλάβει ούτε λέξη. Δηλαδή υπήρξε τόσο μεγάλη παραφθορά και αλλίωση του αρχικού κειμένου. Σκεφτείτε ότι ο αντιγραφέας δεν ήξερε καν ο άλλος τι έγραφε, τι έλεγε. Πάμε παρακάτω. Νούμερο 2. Το 10ο βιβλίο, γιατί πολλοί μου γράψανε και μου λέγανε ο Ιησούς δεν υπήρξε. Εντάξει, μπορούμε ό,τι θέλουμε να πιστέψουμε, έτσι. Από τη στιγμή που όντως η μοναδική πηγή είναι μόνο τα Ευαγγέλια, άμα θέλουμε πιστεύουμε, έτσι. De facto. Εξηγούμε για να μην παρεξηγούμε. Ό,τι θέλετε. Εγώ λέω τι υπήρχε και τι δεν υπήρχε και εσείς αποφασίζετε. Εννοείται αυτό. Πάμε λοιπόν στο νούμερο 2. Το 10ο βιβλίο του Πλίνιου του Νεότερου, καθώς και η αλληλογραφία του με τον αυτοκράτορα Τραϊανό. Πάει και αυτό. Νούμερο 3. Το 5ο και το 6ο βιβλίο των χρονικών του Τάκητου, που καλύπτουν την περίοδο από τα τέλη του 29 μετά Χριστόν μέχρι το 31 μετά Χριστόν. Την εποχή δηλαδή που δίδαξε και σταυρώθηκε ο Ιησούς στην Παλαιστίνη. Επαναλαμβάνω, είναι ίσως το σημαντικότερο. Το 5ο και το 6ο βιβλίο των χρονικών του Τάκητου, που καλύπτουν το 29 μέχρι το 31. 29 μέχρι 31. Γιατί ξέρουμε όλοι ότι ο Ιησούς δεν γεννήθηκε το 0. Γεννήθηκε, άλλοι λένε το 4, άλλοι λένε το 6 ή άλλοι λένε το 7 μετά π.Χ. Ο Χριστός π.Χ.
αλλά έτσι είναι. Προ Χριστού. Άρα αυτή είναι η περίοδος. Το 29 με το 31 μετά Χριστόν. Γιατί την εξαφάνισαν? Τι μπορεί να έγραφε ο Τάκητος μέσα σε αυτά τα εδάφια, στα βιβλία του, που μπορεί να είχαν τόσο μεγάλη σημασία, που έπρεπε να δώσουν μερικοί αυτοκράτορες την εντολή να εξαφανιστούν. Νούμερο 4. Τελικά, και μια παρένθεση. Θα σας απογοητεύσω. Σήμερα θα πάθετε ένα κοκομπλόκο. Θα το πω και σε άλλο μου βίντεο βέβαια. Ο Ιησούς δεν πέθανε 33 χρονών, πολύ πιθανόν. Και γελάω γιατί πάρα πολλοί έχουν κάνει αυτήν την ηλίθια συσχέτιση με τον Μέγα Αλέξανδρο, έτσι. 356-323. Γιατί γελάω? Γιατί για τον Μέγα Αλέξανδρο, που είναι πριν από 400 χρόνια από τον Ιησού, ξέρουμε ακριβώς πότε γεννήθηκε και ακριβώς πότε πέθανε. Και για τον Ιησού που λέμε ότι γεννήθηκε το 0 και πέθανε το 33, είναι ψέμα. Είναι ψέμα. Και μέχρι και η επίσημη εκκλησία, αν δεν με πιστεύετε, μέχρι σήμερα έχει έριδα για το πότε γεννήθηκε. Άρα δεν φταίει ο θετικός για αυτά που λέει. Επαναλαμβάνω, μη σκανδαλίζεστε. Το πιο πιθανό είναι να μην πέθανε 33 χρονών. Και ξέρετε γιατί? Ωραία, δίνω πόνο, Πάρε κόσμο να έχεις. Αν εξαφάνισαν τα βιβλία του Τάκητου που αναφέρονται στο 29 μέχρι 31 μετά Χριστόν, και αν υποθέσουμε ότι ο Ιησούς γεννήθηκε το 7 μέχρι το 4 π.Χ., την περίοδο της Σταύρωσης θα πρέπει να ήταν 29 μετά Χριστόν, αφού έγραψε ο Τάκητος το 29 το 5ο και το 6ο βιβλίο του, συν πλην 4 μέχρι 7 χρόνια. Μπορεί δηλαδή να ήταν ο Ιησούς 33, μπορεί 35, μπορεί όμως και 37 χρονών. 36, συγγνώμη. 36, αν γεννήθηκε το 8 π.Χ. Καταλαβαίνετε? Εν πάση περιπτώσει, μικρά εγκεφαλικά για να ξέρουμε όλοι τι λέμε. Νούμερο 4. Και να πω κάτι ακόμα. Αυτό όλο με τον Μέγα Αλέξανδρο και με τον Ιησού 33 χρονών ήταν προσπάθεια των χριστιανών να δημιουργήσουν τον ελληνοχριστιανισμό. Εννοείται. Τα έχω πει σε προηγούμενα μου βίντεο. Τα είπα και χθες με τους 3 ιεράρχες. Όσοι δεν το είδατε, να το δείτε. Καρά αξίζει. Λοιπόν, ήταν προσπάθειά τους να συνδέσουν κάπως το 33 με τον Μέγα Αλέξανδρο και με τον Ιησού Χριστό. Εντάξει, εν τω μεταξύ, οι δύο αυτές προσωπικότητες δεν έχουν καμία σχέση μεταξύ τους. Καμία απολύτως σχέση μεταξύ τους για μας τους Έλληνες. Πάμε στο νούμερο 4. Η σχεδόν ολοκληρωτική εξαφάνιση των έργων ιστορικών του 1ου αιώνα μετά Χριστόν, όπως ο Αουφίδιος Βάσος και ο Ιούστος Τιβεριάδος. Είναι λοιπόν δύο ιστορικοί οι οποίοι έζησαν τον 1ο αιώνα μετά Χριστόν και έγραψαν ιστορία, αλλά από ό,τι φαίνεται για κάποιο λόγο έπρεπε και αυτόν τα έργα να καούν. Φανταστείτε τι λέγανε, τι πληροφορίες έδιναν για εκείνη την εποχή που έπρεπε να πνιγούν. Έτσι. Νούμερο 5. Η εξαφάνιση του πρωτότυπου λατινικού έργου Βίος των 12 Κεσάρων του Σουητόνιου, όπως και των 2 μεταγενέστερων αντιγράφων
από τα οποία προήλθε το κείμενο που έχουμε σήμερα. Ξέρουμε ότι ο Σουητώνιος δεν συμπαθούσε τους χριστιανούς, και πώς να τους συμπαθήσει ένας Ρωμαίος όταν τους είχαν σκλάβους δούλους, υποτελείς, και αυτοί έκαναν κινήματα επανάστασης οι άνθρωποι. Λογικό ήταν για μένα. Τι να συμπαθήσει? Μια σέκτα πολιτικο-θρησκευτική, οι οποίοι τότε διέσπηραν, όπως έλεγε, ακούστε τι έλεγε ο Σουητώνιος, μια καινούρια και κακόβουλη δυσιδαιμονία. Γιατί το είπε αυτό? Ο λόγος που το είπε, ξέρετε ποιος είναι? Για τον λόγο που βλέπετε γκρεμισμένους τους κύονες στην φωτογραφία που έχω βάλει δίπλα μου. Γιατί ήξερε ο άνθρωπος αυτός, πολύ οραματιστής, έβλεπε μπροστά καινούρια και κακόβουλη δυσιδαιμονία. Ήξερε ότι αυτοί θα κάνουν μεγάλη ζημιά στο μέλλον. Και όπως και έγινε. Βλέπετε την εικόνα. Την εικόνα την οφείλουμε και σε βαρβάρους τύπου Γότθους, έτσι, αλλά την οφείλουμε κατά 90% στους χριστιανούς. Πάμε στο νούμερο 6. Η εξαφάνιση του μεγαλύτερου μέρους των 35 πρώτων βιβλίων, εδώ είναι που παθαίνουμε εγκεφαλικά, εδώ πιστεύω ότι είναι το μεγαλύτερο έγκλημα που έχει γίνει. Εδώ είναι. Εδώ είναι, γιατί θα τα ξέραμε όλα. Είναι ένα με τον Ιώσυπο και ένα εδώ. Και φυσικά ο Τάκητος, έτσι. Η εξαφάνιση του μεγαλύτερου μέρους των 35 πρώτων βιβλίων, 35 πρώτων βιβλίων της ρωμαϊκής ιστορίας του Δίωνος Κασίου, όπως επίσης και πολλών τμήματων των βιβλίων 36 έως 60, και αν απορείτε για ποιο λόγο έχουν αφανιστεί τα τμήματα 36 έως 60, αφανίστηκαν επειδή καλύπτουν την χρονική περίοδο από το 68 π.Χ., θα τα ξέραμε δηλαδή όλα, μέχρι το 47 μετά Χριστόν. Θα ξέραμε και για την εξέγερση του μπαμπά του Ιησού, του Ιούδα από τα γάμαλα, και ευτυχώς που τα ξέρουμε, γιατί διασώθηκαν από κάποιους, ευτυχώς. Θα τα ξέραμε όμως με πιο πολλές λεπτομέρειες, και αν δεν το ξέρατε θα το μάθετε. Και ο μπαμπάς του Ιησού, ο Ιούδας από τα γάμαλα, πέθανε στο σταυρό. Και αυτός πέθανε στο σταυρό, και ο Ιησούς, και οι δύο κάνοντας εξεγέρσεις. Θα μου πείτε τυχαίο? Καθόλου τυχαίο ότι ο μπαμπάς του Ιησού έκανε εξεγέρσεις και πέθανε πάνω στο σταυρό. Δεν σας προειδεάζει για τον Ιησού? Δεν σας δημιουργεί μέσα σας μια υπόνοια ότι και αυτός προετοιμαζόταν για τον θρόνο του Ισραήλ? Τα συμπεράσματα δικά σας. Κάλυπταν λοιπόν αυτά τα βιβλία που ξαφανιστήκαν τα πιο πολλά, δηλαδή το μεγαλύτερο μέρος του Δίωνα Κασίου, επαναλαμβάνω, το 68 μέχρι το 68 π.Χ., άρα μιλάμε για γύρω στα 115 χρόνια. 68 π.Χ. μέχρι 47 μετά Χριστόν. Και αναφέρονται κατά κύριο λόγο στην βασιλεία του Τιβέριου,
καθώς και των βιβλίων 78 μέχρι 80, άρα δείχνει την συνέχεια μετά από τον Τιβέριο λογικά, που αναφέρονται στις βασιλείες του Καρακάλα, του Μακρύνου με γιώτα και του Ηλιογάβαλου. Έτσι. Αυτό το βίντεο, το σημερινό, το φύλαγα πάρα πολύ καιρό ως απάντηση σε κάποιους οι οποίοι υποστήριζαν ότι η περίοδος του Ιησού δεν ήταν καλά καταγεγραμμένη. Μια χαρά καταγεγραμμένη ήταν. Την κάψανε. Και ο λόγος που την κάψανε ήταν γιατί έπρεπε να δημιουργήσουν κάτι καινούριο. Και αυτό που λέει ο Άλεξ, ότι στο Βατικανό είναι όσα δεν κατέστρεψαν κρυμμένα, είναι αλήθεια. Και υπάρχουν πάρα πολλά βιβλία που διασώθηκαν στο Βατικανό. Πάμε όμως τώρα να προχωρήσουμε σε έναν άνθρωπο που τον γνωρίσαμε και χθες, τον Ιωάννη τον Χρυσόστομο. Επαναλαμβάνω, όσοι δεν είδατε το χθεσινό το live για τον Χρυσόστομο και τους άλλους δύο ανθέληνες ιεράρχες, να το δείτε οπωσδήποτε, γιατί είναι πάρα πολύ διδακτικό. Και όσοι μπήκαν κατάλαβαν ότι αυτοί οι άνθρωποι απεχθάνονταν την Ελλάδα, τους φιλοσόφους, τον τρόπο ζωής των Ελλήνων, και επίσης ξεχώριζαν και διαχώριζαν τον χριστιανισμό από τον ελληνισμό. Ξεκάθαρα. Ξεκάθαρα. Πάμε λοιπόν. Είναι ένα συμβάν το οποίο έγινε κάποια στιγμή. Σκεφτείτε 4ο περίπου αιώνα. Μεταφερθείτε νοητικά εκεί στο Βυζάντιο και πάμε να δούμε τι συνέβαινε και θα σας διηγηθώ αυτήν την ιστορία με τον Χρυσόστομο, η οποία δείχνει με τον πλέον προφανή τρόπο το πώς αντιμετώπιζαν τότε τα βιβλία οι χριστιανοί. Και όχι μόνο τα βιβλία, αλλά και τους Έλληνες. Γιατί με ξέρετε, οι πληροφορίες που δίνω δεν είναι ποτέ μονοκομμάτες, αλλά πιάνουν όλο το φάσμα του χριστιανισμού και του ελληνισμού. Πάμε να ξεκινήσουμε. Με διαταγή του αυτοκράτορα, διαβάζω από το βιβλίο «Οι τελευταίοι εθνικοί», το οποίο είναι από τις εκδόσεις Θήραθεν και είναι από το Πανεπιστήμιο του Χάρβαρτ. Εντάξει. Με διαταγή λοιπόν του αυτοκράτορα, οι δίκες κατέληξαν σε μαζικές καταδίκες και η Αντιόχεια μετατράπηκε σε σφαγείο. Καλά ακούσατε. Η Αντιόχεια μετατράπηκε σε σφαγείο. Οι χριστιανοί, αν δεν αντέχετε, κλείστε σας παρακαλώ πολύ τα αυτιά σας. Γιατί αυτά που θα αφηγηθώ τώρα είναι πραγματικά συγκλονιστικά. Λοιπόν, το μακελιό συνοδεύτηκε από πυρές βιβλίων υπό το βλέμμα των δικαστών. Επρόκειτο για βιβλία που κηρύχθηκαν παράνομα, αφού θεωρήθηκε ότι περιείχαν προβλέψεις, μαγικές συνταγές ή ακόμα και αστρολογία. Και καλά ότι οι αυτοκράτορες φοβούνταν λόγω των προφητιών και λόγω των προβλέψεων και των ιονών μην χάσουν την θέση τους και τους την πάρουν άλλοι. Γι' αυτό έπρεπε τα βιβλία να καούν. Στην πραγματικότητα, για να ξευμενήσουν τις αρχές, δείτε τι λέει. Για να εξευμενήσουν, δηλαδή για να ηρεμήσουν τις αρχές, οι κάτοχοι που είχαν βιβλιοθήκες εξαναγκάζονταν και έκαιγαν οτιδήποτε από νομικές πραγματείες έως βιβλία των ελευθερίων τεχνών για να μην έχουν την ίδια κατάληξη με τους υπόλοιπους. Μία νεανική εμπειρία του Ιωάννη του Χρυσόστομου
πρέπει λογικά να ήταν έφηβος τότε, ζωντανεύει την ατμόσφαιρα που επικρατούσε στην περικυκλωμένη από τον στρατό πόλη και το πώς ακριβώς Αντιόχεια, είμαστε στην Αντιόχεια, και το πώς ακριβώς ένιωθαν οι άνθρωποι εκείνη την εποχή. Ο Ιωάννης βάδιζε με έναν φίλο του στους κήπους κατά μήκος της όχθης του ποταμού, πηγαίνοντας σε μια εκκλησία έξω από την πόλη. Ο φίλος του παρατήρησε ένα αντικείμενο που επέπλεε στο νερό. Ανοίγουν τα εισαγωγικά. Νόμισε ότι ήταν ένα κομμάτι ύφασμα, αλλά πλησιάζοντας είδε ότι ήταν ένα βιβλίο και κατέβηκε για να το ψαρέψει. Όσο για μένα, αξίωσα το μερίδιό μου από το έβριμα και αστιεύτηκα. «Ας δούμε πρώτα τι είναι», είπε. Το άνοιξε και είδε μαγικά σύμβολα. Εκείνη τη στιγμή εμφανίστηκε ένας στρατιώτης. Ο φίλος μου έβαλε το βιβλίο μέσα στο πανοφόρι του και απομακρύνθηκε, παγωμένος από τον φόβο του. Γιατί ποιος θα πίστευε ότι είχαμε βρει το βιβλίο στο ποτάμι και το πήραμε, όταν συλλαμβάνονταν όλοι, ακόμα και λιγότερο ύποπτοι. Δίνει ξεκάθαρα εδώ το στίγμα, το τι συνέβαινε εκείνη την εποχή. Εντάξει. Πρέπει να είμαστε γύρω στο 370, 371, 72, κάπου εκεί μέσα πρέπει να είμαστε χρονικά, εντάξει, γιατί ήταν περίπου, λέει, 16 με 17 ετών, και αν υποθέσουμε ότι γεννήθηκε Φλεβάρι το 354, είναι γύρω στα 370, 71, 72, εκεί μέσα, μετά Χριστόν. Λοιπόν, ο φίλος μου έβαλε, το ξαναλέω, το βιβλίο μέσα στο πανεφόρι και απομακρύνθηκε, παγωμένος από το φόβο του. Λοιπόν, και όπως σας έλεγα, ότι συλλαμβάνονταν. Δεν τολμούσαμε να το πετάξουμε για να μην μας δουν. Σου λέει, αν το πετάξουμε και μας δουν, θα μας συλλάβουν. Και φοβόμασταν εξίσου να το σκίσουμε, για τον ίδιο λόγο. Έτσι. Τελικά με τη βοήθεια του Θεού μπορέσαμε να το ξεφορτωθούμε και γλιτώσαμε από τον μεγαλύτερο κίνδυνο. Φανταστείτε τώρα ένα χριστιανόπουλο π.χ. όπως ο Χρυσόστομος, 16-17 ετών, πόσο πολύ μάλλον μπορεί να είχε φοβηθεί εκείνη τη στιγμή, και τελικά αυτός ο φόβος να επικράτησε μέσα του και να έπρεπε για τους δικούς του λόγους να φανατιστεί με τον χριστιανισμό, γιατί σου λέει, αλλιώς θα έχουμε πρόβλημα εδώ πέρα, αυτοί μας φάνε λάχανο. Λοιπόν, συνεχίζω. Μαζί με τα βιβλία εκτελέστηκαν και φιλόσοφοι. Ο Μάξιμος ο Εφέσιος, ο παλιός σύμβουλος του Ιουλιανού, αποκεφαλίστηκε. Άλλοι στραγγαλίστηκαν. Μερικοί κάηκαν ζωντανοί, όπως ο φιλόσοφος Σιμωνίδης, που ο Αμιανός συγκρίνει το θάνατό του με του Περεγρίνου, ενός κοινικού φιλοσόφου που το 165 αυτοπυρπολήθηκε στην Ολυμπία. Σε όλο αυτό το διάστημα που στην Αντιόχεια και τη Μικρά Ασία διεξαγόταν τον κυνήγι των μαγισσών, ο Λιβάνιος έκανε ό,τι μπορούσε για να μην δώσει στόχο. Άρχισε να καίει τα αντίγραφα των επιστολών του, ξεκινώντας με αυτά που είχε γράψει το καλοκαίρι του 365, όταν ένας εθνικός
ξάδερφος του νεκρού αυτοκράτορα Ιουλιανού, είχε αποπειραθεί να πάρει την εξουσία. Σου λέει κάψτα, γιατί αν τα βρουν την έκατσες, θα σε κάψουν ζωντανό. Αυτός είναι ο λόγος που η συλλογή της αλληλογραφίας του Λιβάνιου, τόσο πολύτιμη για εμάς σήμερα, δεν περιέχει παρά ελάχιστα γράμματα της περίοδου 365-388. Εντάξει, σκεφτείτε ότι ο Λιβάνιος πέθανε το 393. Άρα αυτή η περίοδος 365-388, περίοδος δράσης και του Χρυσόστομου, μπορεί να ήταν τότε φυσικά πιτσιρικάς, αλλά νομίζω το 388 ούτε λίγο ούτε πολύ πρέπει να είχε φτάσει κάπου τα 40. Άμα γεννήθηκε το 300, ναι, 30 κάτι χρονών ήτανε. Λοιπόν, άλλες 2 φορές γλίτωσε την τελευταία στιγμή ο Λιβάνιος, για να καταλάβετε τι τους κάνανε. Την πρώτη, όταν δικάστηκε ως ύποπτος για μαγεία ένας αθλητικός πάτρονας που θα μπορούσε να τον εκθέσει, δηλαδή να τον καρφώσει μάλλον, λέω τώρα εγώ. Την άλλη, όταν επρόκειτο να συλληφθεί ένας φίλος που δεν θα άντεχε τα βασανιστήρια. Για καλή του τύχη όμως του Λιβάνιου, ο φίλος του πέθανε ξαφνικά πριν συλληφθεί. Βλέπετε. Όλα αυτά δείχνουν το τι ακριβώς επικρατούσε εκείνη την περίοδο στο Βυζάντιο και το πώς διώκονταν τα βιβλία. Δηλαδή είχαμε κανονικά κυνήγι μαγισσών. Όχι μόνο οι άνθρωποι, όχι μόνο οι Έλληνες, όχι μόνο οι εθνικοί, όπως τους λένε, τα πάντα. Τα πάντα. Λοιπόν, έκλεισα και αυτό το κεφάλαιο και θα ήθελα τώρα να σας πω ένα τελευταίο πριν κλείσουμε για την βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας. Την βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας και το Σεράπιον δεν την έκαψε μόνο ένα άτομο, μία φορά. Εντάξει, να τα λέμε όλα όπως είναι με το όνομά τους. Η βιβλιοθήκη κάηκε και από τον Ιούλιο Καίσαρα και από τον Αυριλιανό, έτσι, κατά διαστήματα, αλλά το τελευταίο, τελειωτικό, ολοκληρωτικό χτύπημα δόθηκε την εποχή του Θεοδοσίου, αλλά και αργότερα. Δηλαδή ό,τι είχε απομείνει το έφεραν εις έδαφος. Το κατεδάφισαν και το καταδιέλυσαν, το διαμέλυσαν, δεν έμεινε τίποτα όρθιο. Τώρα, κάποιοι είχαν ισχυριστεί ότι το έκαναν οι Άραβες και είχα κάνει ένα βίντεο πάνω σε αυτό, ότι ο Ομάρ Ιμπν Αλ-Χατάπ, που υποστηριζότανε από κάποιους μεταγενέστερους ότι το έκανε γύρω στον 7ο αιώνα μετά Χριστόν, όταν κατέλαβε την Αλεξάνδρεια και διέταξε την καταστροφή των έργων της βιβλιοθήκης, δεν υπάρχει περίπτωση να το έκανε. Γιατί πρώτον, αυτοί που γράψανε ότι το έκανε, το γράψανε 400 χρόνια μετά. Δεν υπάρχει ιστορική αναφορά από εκείνη την περίοδο. Εντάξει. Άρα μιλάμε για άτομα που ήθελαν να τον λιδωρήσουν τον συγκεκριμένο χαλίφη, και καλά ότι τους πήρε 6 μήνες για να καταστρέψουν τα λουτρά. Τα βιβλία τα οποία τα χρησιμοποιούσαν, λέει, για να ζεσταίνουν τα δημόσια λουτρά. 6 μήνες. Τι λέει η μηχανή του χρόνου πάνω σε αυτό? Αφενός υπάρχει αναφορά για καταστροφή μόνο βιβλίων και όχι βιβλιοθήκης, και αφετέρου είναι πολύ πιθανόν ο χριστιανός συγγραφέας του 11ου αιώνα μετά Χριστόν, το 10ο αιώνα μετά Χριστόν, που μετέφερε την πληροφορία, να παραποίησε εσκεμμένα την αλήθεια και να τα φόρτωσε όλα στον Ομάρ Ιμπν Αλ-Χατάπ για να αθωώσει τους χριστιανούς. Λένε δηλαδή οι μελετητές ότι οι Ευρωπαίοι συγγραφείς του Μεσαίωνα είχαν κάθε λόγο για να λιδωρήσουν τους Μουαμεθανούς εχθρούς τους και να πούν ότι αυτοί τα έκαψαν. Δεν είναι όμως έτσι. Όπως σας είπα και πριν, έχω κάνει σχετικό βίντεο για την βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας. Οι Άραβες εκείνη την εποχή διέσωζαν
τα βιβλία γιατί ήταν σπουδαστές. Μάζευαν γνώση και πληροφορία. Όπου και να πήγαιναν σήκωναν βιβλιοθήκες. Επαναλαμβάνω, όπου και να πήγαιναν εκείνη την εποχή οι Άραβες σήκωναν βιβλιοθήκες, όπως έγινε και με την Κόρδοβα και αλλού. Λοιπόν, ένα τελευταίο στοιχείο θα σας πω πριν κλείσω. Παντού στην Ελλάδα, παντού, όχι μόνο στην Αλεξάνδρεια, και στην Έφεσο και στην Κωνσταντινούπολη και στην Αθήνα και στην Κόρινθο και στη Θεσσαλονίκη και όπου και να πηγαίνατε εκείνη την αρχαία εποχή, θέλετε να πω τυχαία πόλεις, να πω Ρόδο, να πω Αλικαρνασσό, Χίο, Σάμο, Μυτιλήνη, τι θέλετε, δεν υπήρχε πόλη που να μην είχε βιβλιοθήκη. Όλες οι πόλεις είχαν βιβλιοθήκες. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ τι απέγιναν? Τις κατεδάφισαν και τις κατέκαψαν όλες, μα όλες τις βιβλιοθήκες οι χριστιανοί, πολλές φορές οι Ρωμαίοι, αλλά και οι βάρβαροι, όπως π.χ. οι Γότθοι, και σε κάποιες φορές κατ' εξαίρεση και οι Άραβες, έτσι, μέχρι νομίζω και οι Μογγόλοι πολλές φορές. Λοιπόν, οπότε τα σχόλια είναι δικά σας. Το τι πιστεύετε για όλο το βίντεο το σημερινό, για όσα σας είπα, μπορείτε να μου το γράψετε κάτω στα σχόλια στην περιγραφή. Όσοι συμμετείχατε στο live chat, μην επαρκείστε στα σχόλια που κάνετε εκεί. Γράψτε μου κάτω από το βίντεο τι ήταν αυτό που σας άρεσε περισσότερο, τι σας έκανε εντύπωση, πού διαφωνείτε και ποια είναι η γνώμη σας για όλα αυτά τα οποία σας αφηγήθηκα σήμερα. Τώρα, πριν κλείσω να σας πω να δείτε τα βίντεο που θα εμφανιστούν από πάνω και δεξιά στην οθόνη όταν τελειώσει η σημερινή μας η εκπομπή, και φυσικά χτυπώντας πάνω στο μπλε hashtag θετική ντοπαμίνη που είναι δίπλα ή κάτω από τον τίτλο, θα δείτε όλα τα βίντεο του καναλιού και επίσης στο τρίτο κουτάκι κάτω στην περιγραφή όλα τα βίντεο της θετικής ντοπαμίνης. Αλλά σας προτρέπω να δείτε κυρίως τα βίντεο για τον χριστιανισμό. Νομίζω ότι εκεί είναι όλη η δουλειά που έχει γίνει, τουλάχιστον αυτό πιστεύω εγώ. Η καλύτερη δουλειά που έχω κάνει στο κανάλι είναι σχετικά με την αρχαία Ελλάδα και σχετικά με τον χριστιανισμό. Αυτά από μένα, παιδιά. Σας εύχομαι όλους ένα καλό βράδυ. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι και χτυπήστε το καμπανάκι και τα λέμε την επόμενη φορά. Καλό βράδυ σε όλους. Γεια σας.